κωδικό σου Wi-Fi. Αμάν! Σιγά σιγά. Νέξα. Άου! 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 Φύγε γαμώτο! Εδώ κανείς. Ούτε εδώ. Ούτε εδώ. Ούτε εδώ. Τι γίνεται εδώ? Αυτό το κάνει. Φρέντι! Ένα λεπτό παιδιά, το έχω, μισό λεπτό. Φρέντι, σταμάτα! Σταμάτα είπα! Περίμενε λίγο, σταμάτα να παίζεις! Περίμενε, σταμάτα! Δεν γίνεται εδώ πέρα παιδιά. Εσύ τώρα πάνε να κοιμηθείς γιατί έχουμε δουλειά εδώ. Είναι σπίτι μου και θα κάνω να τη γουστάρω. Ναι, άμα φύγεις θα φας τότε μια πουνιά που θα έρθει κατευθείαν στη μάπα σου και μετά θα βγάλεις αίμα. Και θα πονέσει πάρα πολύ. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις. Φύγε από εδώ! Τελειώνει και δύο! Πώς βαριέμαι. Γεια σου. Μπορώ να παίξω λίγο με το κινητό. Sorry, δεν μπορώ να παίξω τώρα επειδή παίζω εγώ ένα παιχνίδι και δεν θέλω να σου το δώσω επειδή δεν σου ξέρω καν και αυτά. Ξέρω ότι είσαι στο κωδικό από το Wi-Fi. Επίτες με κινητό.